κύριο Αλέξη Κωνσταντόπουλο, θα πω συγχαρητήρια γιατί από το σημερινό, δεν νομίζω ότι είναι συνηθισμένα. Πρώτον, να ευχηθώ καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο και να έχει το πολυτιμότερο αγαθό που είναι η υγεία. Όσο αφορά το παιχνίδι σήμερα, αντιλαμβανόμασταν ότι είναι ένα παιχνίδι με ειδικές συνθήκες, καθώς έχουμε σταθεί. Δεν θέλω να βρίσκω δικαιολογίες, αλλά είναι πραγματικότητα. Έχουμε σταθεί πολύ ακριβώς. Είδαμε την ομάδα να κατεβαίνει με 4 παίκτες στον πάγκο, έτσι. Εννοείται. Έχουμε το Στέλιο τον Γκίκα, τον Σόλωνα τον Φίτρο, το Μανώλη τον Νομικό. Παίκτες το Δρόσο, το Ματσιώτα. Παίκτες οι οποίοι είναι βασικοί για την αντικατάστατη, οι οποίοι χάνουν όλη τη χρονιά λόγω τραυματισμών. Οπότε είμαστε ιδιαίτερως άτυχοι. Για τα παιδιά, τι να πω, ό,τι και να πω είναι λίγο. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Τους αξίζουν 1000 συγχαρητήρια. Κάτω από αυτές τις συνθήκες, με ένα τέτοιο δυνατό αντίπαλο που είναι και από τα φαβορή για την κατάκτηση του πρωταθλήματος, είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Το πρωτάθλημα ξεκίνησε με το δεξί για τον πύργο, θα πω, γιατί είναι πολύ θετικό το αποτέλεσμα το σημερινό. Πώς το βλέπεις για τη συνέχεια? Καρτεράδος κέρδισε 4-2 το Μπας Νάξους, το αποτέλεσμα το άλλο μάτς που έγινε σήμερα στη Σαντορίνη. Πες μου λίγο πώς βλέπεις το ανακάτεμα του ομίλου. Ήταν ένα παιχνίδι εκτός προγράμματος το σημερινό. Εμείς έχουμε πει ότι αν θέλουμε να πάμε στα μπαράς, που είναι πάρα πολύ δύσκολο πλέον, σας λέω, έχουμε αναθεωρήσει λίγο τους στόχους, τουλάχιστον αυτούς που είχαμε, γιατί μέχρι εκεί ήταν. Οι στόχοι μας ήταν να πάμε στα μπαράς, λόγω των πολλών τραυματισμών. Θα πρέπει να κερδίσουμε και τον Μπας Νάξου, να κερδίσουμε όλα τα παιχνίδια που έχουμε στην έδρα μας. Οπότε δεν άλλαζε κάτι με το σημερινό αποτέλεσμα. Απλά μας δίνει. Προλαβαίνει η ομάδα, σου λες, για τη δεύτερη θέση. Εάν κερδίσει τα παιχνίδια και μαθηματικά είναι βέβαιο ότι πηγαίνει στα μπαράζ. Εκτός άμα δούμε πράγματα και θάματα. Φυσικά με την τύχη, με το μέρος. Έτσι, να επιστρέψουν τα παιδιά που είναι τραυματίες, να βρουν λίγο το ρυθμό, να ξέρει καλύτερα. Το πρόβλημά μας είναι ότι τα παιδιά που έχουμε τραυματίες δεν πρόκειται να επιστρέψουν, είναι μέχρι τέλος σεζόν. Οπότε αυτοί είμαστε, ούτε θα ενισχυθούμε, ούτε κάτι άλλο μπορούμε να πούμε. Είμαστε 14-15 παίκτες, οι οποίοι θα τραβήξουν όλο το κουπί μέχρι το τέλος. Αλέξη, βλέπουμε τις συνθήκες ότι δυσκολεύουν ξανά. Θέλω την ευχή σου για τη νέα χρονιά ποδοσφαιρικά. Δεν είναι μόνο ποδοσφαιρικά, είναι για όλο τον κόσμο. Όσο μπορούμε πιο σύντομα να ξεφύγουμε από αυτή την πανδημία η οποία μας έχει στερήσει σε πολλά επίπεδα του καθενός ξεχωριστά και ο κόσμος να έχει την υγεία του, γιατί αυτό είναι το πολύτιμότερο αγαθό. Ένα παιχνίδι, άμα χαθεί ή κερδιθεί, στο τέλος μέρας δεν λέει τίποτα. Η υγεία είναι ένα πολύ σημαντικό αγαθό και εκεί αυτή θα είναι η ευχή μου. Κώστα, ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι συγχαρητήρια. Καλό βράδυ.